You're simply the best. Na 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 na. You're simply the best. Na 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 να, να. Σβήνω, χάνομαι, πεθαίνω. Ηρέμησε, Αλεξάνδρα μου, ηρέμησε. Τι ρεζίλ ήταν αυτό. Πώς θα αντικρίσω ξανά τα παιδιά μου. Τον Άρη μου, τον Σάβα μου, τον Κωνσταντίνο μου. Τη Λιδία, την Αντωνία. Ναι. Μη μου ανησυχείς. Τους εξήγησα ότι κάναμε πρόβα για ένα μάσκε πάρτι. Από τώρα. Το φρονίμον τα παιδιά. Θα τους φωνάξουμε το άλλο Σαββατοκύριακο. Να βάψουμε κόκκινα αυγά. Τι λες τώρα, Μενέλα. Έχω εκτεθεί αναπανόρθωτα, τι ρετζιλίκι. Με τη μούτρα θα τους ξαναδώ. Με αυτά τα υπέροχα μαύρα μουτράκια που έχεις. Και για να έχουμε καλό ρώτημα, τι θέλαν όλοι αυτοί σπίτι μας αφού εμείς τα λείπαμε. Μεγάλη ιστορία. Θα σου την πω το βράδυ. Αν ζω. Ναι. Μανούλα. Παιδί μου. Δεν θέλω να αισθάνεσαι άσχημα για αυτό που έγινε. Είναι κάτι απόλυτα φυσιολογικό. Ναι, βέβαια. Κάθε παραδοσιακή Ελληνίδα μητέρα πετάει πάνω της φούμο και πουλιες και αρχίζει να χορεύει Τίνα Τάρνερ στο σαλόνι της. Θέλω μια χάρη από σένα. Αν μπορείς να βγεις έξω για ένα λεπτό. Κωνσταντίνε, δεν μπορώ. Ντρέπομαι ανεπανόρθωτα. Έλα τώρα, βγες που σου λέω. Κάντο σαν χάρη για μένα. Κάντοτε κι εσύ. Μενέλα, δεν μπορώ, ντρέπομαι. Για να στο λέει κάποιο λόγο θα έχει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έλα τώρα, βρε αγάπη μου, αφού στο ζήτησε ο Κωνσταντίνος και στο ζητάω κι εγώ. Τέλος πάντων. You're simply the best.